μέσα από το Λόγο του Θεού. Θα ανοίξουμε το Ευαγγέλιο, αδέλφια μου, που είναι ο Λόγος του Θεού. Θα ήθελα να διαβάσουμε από τον Ιωνά, το δεύτερο κεφάλαιο. Είναι 11 εδάφια όλα μαζί, αλλά επίσης μετά θα διαβάσουμε και κάτι έτσι από το Ματθαίο. Ιωνά, δεύτερο κεφάλαιο. Και διέταξε Κύριος Μέγα Κήτος να καταπιεί τον Ιωνά, και ήτο ο Ιωνάς εν την κοιλία του κήτους 3 ημέρες και 3 νύχτας. Και προσευχήθη Ιωνάς προς Κύριον τον Θεόν αυτού εκ την κοιλίας του κήτους, και είπεν: Εβόησα εν τη θλίψη μου προς τον Κύριο, και εισήκουσεν. Εκ κοιλίας άνδου εβόησα, και οικούσας της φωνής μου, διότι με έριψας εις τα βάθη, εις την καρδία της θαλάσσης, και ρεύματα με περικυκλώσαν. Πάση οι τρικυμίες σου και τα κύματά σου διήλθον επάνωθεν μου. Και εγώ είπα: Απερίφθην εμπροσθέν των οφθαλμών σου, όμως θέλω επιβλέψει πάλιν εις τον ναόν το Άγιο σου. Τα ύδατα με περικυκλώσαν ως της ψυχής, η άβυσσος με περιέκλεισε, τα φύκια περιτυλίχθησαν περί την κεφαλήν μου. Κατεβήν εις τα έσχατα των ωραίων η μοχλή της γης, είναι επάνωθεν μου διαπαντός, αλλά ανέβη η ζωή μου από της φθοράς, Κύριε Θεέ μου. Ενώ ήτο εκλείπουσα εν ημί η ψυχή μου, ενεθυμήθην τον Κύριο, και η προσευχή μου εισήλθε προς σε, εις τον ναόν το Άγιον σου. Οι φυλάτοντες ματαιώτης ψεύδος εγκαταλείπωση το έλεος αυτόν. Αλλά εγώ θέλω θυσιάσει προς σε μεταφωνής ενέσεως. Θέλω αποδώσει όσα ηχήθην. Η σωτηρία είναι πάρα του Κυρίου, και προσέταξεν ο Κύριος το κήτος και εξέμεσε τον Ιωνάν επί της ξηράς. Να ανοίξουμε και στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου, στο κεφάλαιο 21, ΚΑ 868, διαβάσουμε 2-3 εδάφια ακόμα, να δούμε, αδέλφια μου αγαπημένα, και από το εδάφιο 18, το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, ΚΑ 21 κεφάλαιο, και από το 18. Ότε δε το πρωί επέστρεφαν εις την πόλη, επείνασε, και ειδών μιαν σικήν επί της οδού, ήλθε προς αυτήν, και ουδέν έβρεν από αυτήν. Η μη φύλλα μόνον, και λέγε προς αυτήν να μη γεννεί πλέον από σου καρπός εις τον αιώνα. Και παρευθείς εξεράνθη η σική. Και οι δόντες οι μαθητέ εθαύμαζαν λέγοντες: Πώς παρευθείς εξεράνθη η σική? Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπε προς αυτούς: Αληθώς σας λέγω, εάν έχετε πίστη και δεν διστάζετε όχι μόνον το της σικής θέλετε κάμει, αλλά και εις το όρος τούτο, εάν είπετε σηκώθητη και ρίφθητη εις τη θάλασσα, θέλει γίνει. Και πάντα όσαν ζητήσετε εν την προσευχή, έχοντας πίστη, θέλετε λάβει. Δόξα στο Θεό. Τον ευχαριστούμε και τον δοξάζουμε για τον λόγο του, αδέλφια μου, για το Ευαγγέλιο, για αυτά τα Άγια Λόγια του Θεού. Βλέπετε ότι πολλές φορές, αδέλφια μου, ερχόμαστε και ακούμε πράγματα που τα έχουμε ξανακούσει. Και το λέμε, αδέλφια μου, συνέχεια, και κάθε φορά που θα ακούσουμε κάτι έτσι από τον άμβονα, δεν θα είναι ένας λόγος ενός κόμματος, μιας ομάδας ποδοσφαιρικού ή κάποιο λόγο ανθρώπινο, αλλά είναι λόγια σταλμένα, ολόδρουσα από τον ουρανό για εμένα και για εσένα. Δόξα τω Θεώ. Πολλές φορές και αυτός που κηρύττει, αυτός που μιλάει το Λόγο του Θεού, ο πρώτος που ελέγχεται ή ευλογείται ή χαίρεται, είναι ο ίδιος ο κήρυκας. Γιατί, αδέλφια μου αγαπημένα, εμείς τουλάχιστον στην ΑΕΠ
έχουμε αυτό το καύχημα, καθώς έτσι πιστεύουμε στο Πνεύμα το Άγιο, πιστεύουμε την ημέρα της Πεντηκοστής ότι ο Κύριος έκανε τεράστια αλλαγή στην Εκκλησία, απέκτησε την πρώτη Εκκλησία με δύναμη Πνεύματος Αγίου, γεγονότα και πράγματα που δεν έχουν ξανασυμβεί μέχρι τότε, μια νέα εποχή για το λαό του Θεού, πλέον να μην είναι ο εκλεκτός του Θεού ο Ισραήλ, παρόλο που τους αγαπάει, αλλά να είναι ο κάθε άνθρωπος, από κάθε φυλή, από κάθε γλώσσα, αυτός που δέχεται τον Ιησού Χριστό σαν σωτήρα, σαν Υιό του Θεού, και στη συνέχεια να δεχτεί τη θυσία που έγινε πάνω στο Σταυρό, να πεθαίνει ο Υιός του Θεοτοζώντος σαν άνθρωπος. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, μυστήριο είναι τούτο. Δεν τα καταλαβαίνουμε όλα, δεν τα ξέρουμε όλα. Ούτε ήμασταν εκεί παρόντες, ούτε είμαστε θεοί, δεν είμαστε θεοί να ξέρουμε το πώς ήρθε. Ξέρουμε ότι ήρθε ο Χριστός και έλαβε δούλο μορφή, έγινε άνθρωπος και ήρθε και μας έφερε το λόγο του Πατέρα, ό,τι του είπε, είχε μια αποστολή, και αυτός ο λόγος, αδέλφια μου, σήμερα έχει έναν σκοπό. Τι σκοπό έχει? Να σε σώσει, να με σώσει, να με ελευθερώσει, να σε ελευθερώσει, να θέλει να κατοικήσει μέσα σου και μέσα μου, να θέλει αυτός ο λόγος να με αγγίξει τις χορδές της καρδιάς και να γίνω πιο ευαίσθητος. Γιατί οι καιροί πλέον είναι πολύ δύσκολοι. Βλέπετε, είμαστε όλοι σε αυτόν τον κόσμο, βλέπουμε, ακούμε το τι γίνεται. Όλος ο κόσμος είναι σε μια απορία ότι έτσι δεν είναι καλά τα πράγματα, παρόλο που εκεί έξω πράγματι να το λένε αυτό, αλλά μέσα στην Εκκλησία όμως, τι, έχουμε ένα άλλο λόγο παρηγοριάς, λόγια που θα ακούσουμε και θα μας ενισχύσει ο Θεός. Λόγια, αδέλφια μου, που λέει ο ψαλμοδός, και σε σκιά θανάτου λέει να φτάσω, εγώ πάλι λέει σε αυτό θα ελπίζω. Και σήμερα είναι εδώ ο Χριστός ανάμεσά μας. Έτσι λέει στο Ευαγγέλιο. Δεν το λέω εγώ. Ό,τι θα πω, αδέλφια, δεν θα είναι από μένα, αλλά θα προσπαθήσω έτσι όσα ο Θεός μου δώσει να είναι μέσα από το Ευαγγέλιο. Όπου είναι 2 και 3 λέει μαζεμένοι στο όνομά μου, εγώ είμαι ανάμεσά τους. Εδώ όμως τώρα καλούμε να το πιστέψω. Γιατί, αδελφιά μου αγαπημένα, ο Θεός είναι πνεύμα και αυτοί λέει που θα τον προσκυνήσουν, πώς θα τον προσκυνήσουν? Με πνεύμα και με αλήθεια. Δηλαδή με το πνεύμα μας και με την αλήθεια που είναι ο Λόγος του Θεού. Έτσι σήμερα είχα μια συζήτηση με έναν νέο που έρχεται και μου λέει ότι ακόμα δεν έχω τέτοια εμπειρία. Και λέγαμε έτσι για το Πνεύμα το Άγιο, για την αναγέννηση, λέγαμε για τα θαυμάσια του Θεού, δόξα στο Θεό. Και βέβαια θυμίζοντας ότι αυτός που σε έφερε εδώ σήμερα δεν είναι καλός άνθρωπος, γιατί μου λέγε έτσι το όνειρό μου καθώς μεγάλωνα, είναι νέος, είναι, δεν είναι μεγάλος, δεν είναι σαν εμένα, δεν ξέρω αν είναι, ούτε 30 πρέπει να είναι, κάπου 25-26, το πολύ 27, μου λέγε ότι το όνειρό μου είναι να κάνω ταξίδια, να πάω δεξιά, να πάω αριστερά, να έχω μια καλή δουλειά. Και πράγματι στο Βέλγιο το απέκτησε. Έχει μια πολύ καλή δουλειά, έχει χρήματα. Λέει, η Λίνα μου λέει, πάω δεξιά, αριστερά, ταξίδια, δεν είμαι ευχαριστημένος. Δεν είμαι χαρούμενος. Με την έννοια όλα ωραία είναι όλα αυτά. Ό,τι σκέφτηκα λέει να κάνω, το έκανα λέει και τα κατάφερα. Αλλά όμως πάλι δεν είμαι χαρούμενος, δεν είμαι ευχαριστημένος. Και του είπα λίγο την εμπειρία μου, πώς έτσι γνώρισα τον Κύριο.
Και εγώ, αδέρφια μου αγαπημένα, και εγώ ένας μικρός άνθρωπος, ήμουν νέος, 24 χρονών, άκουσα το Λόγο του Θεού το 2003 και μπήκα στην εκκλησία το 2004, το Μάιο. Δηλαδή από εκείνη την ημέρα δεν απομακρύνθηκα ούτε μία μέρα, αδέρφια. Δεν σκέφτηκα να φύγω. Ήρθαν δυσκολίες, τέλος πάντων δεν θα μιλήσω γι' αυτό, αλλά θέλω να πω και να το επισημάνω, αδέρφια μου αγαπημένα. Μπορεί να μην μας έχει αγγίξει ο Κύριος, μπορεί να μην έχω πάρει τα αιτήματά μου, αλλά να μην απομακρυνθώ όμως από την Εκκλησία, από την κοινωνία με τους αδελφούς. Και θυμάμαι, τον είπα, ότι γονάτιζα κάθε βράδυ μόνος μου στο δωμάτιό μου και διάβαζα τη Γραφή κάθε μέρα. Το έκανα. Δεν ξέρω τι έγινε, πώς έγινε η αλλαγή, γιατί ο Λόγος του Θεού μας μιλάει για μια αλλαγή τώρα. Και αυτό κάνει ο Χριστός εδώ στους μαθητές. Θέλει να τους αυξήσει την πίστη. Θέλει να τους μάθει την προσευχή. Θέλει να κάνει, τι να κάνει, πράγματα που ποτέ δεν τα είχαν σκεφτεί αυτοί οι άνθρωποι, οι ψαράδες. Γιατί όλο το θέμα είναι, αδέλφια, να πιστέψω. Και το λέει ο Λόγος του Θεού, μακάρις ο άνθρωπος που πίστεψε αλλά δεν με είδε. Τι να πιστέψω, πού να πιστέψω. Και του είπα ότι η αλλαγή μου μέσα μου έγινε χωρίς να το καταλάβω. Εκεί που είχα θλίψει, έφευγε. Εκεί που είχα στενοχώρια, βάρος, χωρίς να το καταλάβω, φεύγανε. Δεν είχα κάποια εμπειρία τεράστια, έτσι δυνατή, ας πούμε, ώστε να με κάνει να πιστέψω. Όμως έδωσα σημασία στη λεπτομέρεια. Γιατί το καταλάβαινα ότι κάποιος μου παίρνει αυτό το βάρος. Και το καταλαβαίνουμε, αδέλφια μου, ότι κάποιος όταν ερχόμαστε στην Εκκλησία μας το παίρνει αυτό το βάρος, τη θλίψη της εβδομάδας, τη στεναχώρια, τη δυσκολία, μας ησυχάζει. Και αυτός λέγεται Ιησούς Χριστός. Αυτός που λέει λόγο και τα πάντα ησυχάζουν. Επάνω στα κύματα οι μαθητές δίνανε εκεί στη βάρκα με μεγάλη δυσκολία, παρόλο που ήταν ψαράδες. Βλέπετε, πολλές φορές μπορεί να ξέρουν, να έχουμε εμπειρία, αλλά είμαστε αδύναμοι στο πρόβλημα. Δεν μπορούμε. Παραδοθήκανε. Και τι έγινε. Ξαφνικά βλέπουν κάποιον εκεί να περπατάει πάνω στα κύματα και από το φόβο, από την κούραση, από τη θλίψη να λένε φάντασμα. Και πραγματικά δεν ήταν φάντασμα, αλλά ήταν ο Κύριος που τους έβλεπε, τους πρόσεχε, τους νοιαζόταν και πήγε να τους βοηθήσει. Και αυτά είναι τα κύματα, αδέλφια μου, που έρχονται και στη ζωή μας. Τα κύματα της ζωής, οι δυσκολίες, όλα αυτά που πολλές φορές εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτά που εμείς δεν μπορούμε, τα μπορεί ο Ιησούς Χριστός, δόξα τω Θεώ. Και βλέπουμε μια σικιά που να μην έχει καρπό και το μήνυμα είναι, αδέλφια μου, θα σταθώ γιατί δεν είχε καρπό. Καταρχάς δεν ήταν ο καιρός της να βγάλει καρπό, αλλά όμως αυτό που θα σταθώ και αυτό που θέλει ο Κύριος να πει σε όλους μας, πρώτος σε μένα, είναι να πιστεύουμε σε αυτό. Πιστεύουμε. Να πάρουμε το μήνυμα σήμερα ότι ο Ιησούς Χριστός είναι μαζί μου όλες τις ημέρες της ζωής μου. Ό,τι και να περνάσω, ό,τι και να κάνω. Βέβαια ξεχωρίζουμε την αμαρτία. Αλλά πάλι, άθελά μας, εκεί που προχωράμε, έτσι στο πεζοδρόμιο, έχει βρέξει, έχει γίνει νερά πολλά, ένα αμάξι περνάει, μας βρέχει, αλλά όμως τι κάνουμε, δεν καθόμαστε με τα ίδια ρούχα. Πολλές φορές σαν μικρά παιδιά, έχετε δει ότι τα παιδιά πάνε, προχωράνε, με τα πόδια πέφτουν πάνω, λιμνάζουν τα νερά.
και λερώνονται. Έτσι. Αλλά πάλι όμως η μητέρα, ο πατέρας, τι κάνουν στα παιδιά, τι κάνουν. Το παίρνουν το παιδί, το βγάζουν τα νου και βάζουν άλλα. Αυτό κάνει ο Λόγος του Θεού. Μας παραλαμβάνει, μας βάζει μέσα στην καρδιά μας, μας σπρώχνει και μας φέρνει στην Εκκλησία για να μας ευλογήσει. Και αυτό λέει εδώ ότι όταν τον είδανε τον Ιησού να μιλάει σε αυτή τη ησυχία και να ξεραίνεται, οι μαθητές θαυμάζανε. Τι θαυμάζετε? Γιατί? Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπε προς αυτούς, αληθώς σας λέγω, εάν έχετε πίστη και δεν διστάζετε όχι μόνον τη σική θέλετε κάμει, αλλά και εις το όρος τούτο, εάν είπετε σηκώθητε και ρίφθητε εις τη θάλασσα, θέλει γίνει. Αυτό. Μόνο η σική. Αλλά και αυτό το όρος που έχει βγει μπροστά σου. Δηλαδή είναι ένα όρος, σηκώνεις τα χέρια ψηλά, τα μάγια ψηλά, τι έγινε, δεν τα φτάνω, δεν μπορώ. Πώς θα περάσω αυτό το όρος? Φανταστείτε, έχει κάτι όρη μεγάλα, ψηλά, 2-3 χιλιόμετρα, έχει να βγει στην κορυφή, υπάρχει μεγάλη δυσκολία. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει ποτέ, πιστεύω όλοι ξέρουμε, καταλαβαίνουμε αυτό που λέω, ότι δεν είναι εύκολο. Είναι τα προβλήματα της ζωής πολλές φορές, τα όρη, τα μεγάλα. Αν πιστέψουμε και διστάσουμε τώρα στην καρδιά μας, τι θα κάνει όμως? Θα το κάνει στην άκρη. Θα το ισοπεδώσει. Μα αρκεί μόνο να πιστέψω? Ναι, να πιστέψεις. Μα είναι αρκετό αυτό? Αρκετό είναι. Γιατί η πίστη, αδέλφια μου, πολύ ωραία το λένε, μετακινεί βουνά. Και εμείς όταν πιστεύουμε, τα βουνά και οι δυσκολίες και τα κύματα, όλα αυτά τα κάνει ο Θεός στην άκρη. Δόξα στον Θεό. Αυτά θα τα συναντήσουμε, αδελφιά μου, στη ζωή μας την πνευματική. Θα συναντήσουμε πολλές δυσκολίες. Αλλά από όλα αυτά όμως θα μας ελευθερώσει ο Χριστός. Και καθώς, αδέλφια μου, θα έχουμε νίκες στη ζωή μας με τον Ιησού Χριστό, θα πιστεύουμε, θα κάνει θαυμάσια ο Κύριος, γιατί, αδέλφια μου αγαπημένα, δεν μπορεί εμείς να προσευχόμαστε, να είμαστε στον αγιασμό, να είμαστε στην καθαρότητα, στην νηστεία, στην προσευχή, να αγαπάμε το έργο του Θεού, να αγαπάμε την Εκκλησία και ο Κύριος να μην ενεργήσει. Θα ενεργήσει. Όχι όταν μιλάει ο Λόγος του Θεού είναι ναι και αμήν. Αυτός ο Λόγος είναι ναι και αμήν. Ο μόνος που μπορεί να μας βοηθήσει. Ο μόνος. Και στον Χριστό πολλές φορές ερχόμαστε είτε από ανάγκη, είτε επειδή έτσι είναι, άρα με συμφέρει. Εγώ ήρθα από δυσκολία στον Χριστό. Καλό είναι να μην ερχόμαστε από δυσκολία. Αλλά δυστυχώς οι περισσότεροι ερχόμαστε από δυσκολία. Από ένα γεγονός, από μια δυσκολία μεγάλη στη ζωή. Γιατί, αδέλφια μου, η αμαρτία μας αρέσει, γι' αυτό και ο κόσμος μένει έξω. Γιατί τους αρέσει η αμαρτία. Το βλέπω στους ανθρώπους μου αυτό. Δεν κρίνουμε, αδέλφια μου, διακρίνουμε. Έτσι. Τι να πούμε, αδέλφια μου, η κάθε ηλικία έχει τις προκλήσεις της. Έτσι. Νομίζω ο άνθρωπος πολλές φορές πλανιέται μέσα στην καρδιά και νομίζω ότι να έχω αυτό είμαι καλά. Έτσι είπε αυτός ο πλούσιος. Καλά είμαι. Έχω χαλάσει και τις αποθήκες μου, τις έχω κάνει μεγαλύτερες αφού μου φέρανε πολύ καρπό. Και τι, τώρα θα πω στην ψυχή μου τι. Τώρα έχεις πολλά να φας, να πιείς για πολλά χρόνια. Όμως, αδέλφια μου, μέχρι να γίνεις πλούσιος έχεις γεράσει. Δόξα στον Θεό. Γι' αυτό, αδέλφια μου, εμείς οι χριστιανοί δεν κυνηγάμε τα χρήματα. Ξέρουμε ότι η ρίζα λέει πάνω των κακών τι είναι? Τα λεφτά, τα χρήματα.
Από εκεί, αδέρφια μου, έτσι χαλιέσαι με τα παιδιά σου, με τους γονείς σου, με τον αδελφό σου, με τα παιδιά σου και γινόμαστε σκορποχώρια για τα χρήματα. Δόξα τω Θεώ. Γιατί, αδέλφια μου, έτσι ο άνθρωπος έχει αυτή τη μανία να αποκτάει πολλά λεφτά, νομίζοντας ότι το να έχουμε πολλά λεφτά ότι είμαστε ασφαλείς. Έτσι δεν λένε, αδέλφια μου, και εμείς οι χριστιανοί, δυστυχώς. Να έχω 2 φράγκα στην άκρη, στην ανάγκη. Στην ανάγκη. Το λέω και εγώ, δυστυχώς το λέω. Αλλά να έχουμε. Άμα αρρωστήσω, άμα πάω στο νοσοκομείο, ενώ ο Λόγος του Θεού μου λέει για πράγματα μεγάλα, αδέλφια μου. Πράγματα θαυμαστά. Τι αν έχω πίστη, τι θα κάνει ο Θεός? Θα μετακινήσει όρη. Θα θεραπεύεσαι στο όνομα του Χριστού. Θα σε σώσει ο Πατέρας Ουράνιος. Πού είναι τα χρήματα? Πού είναι τα λεφτά? Πού αγοράζουν τη σωτηρία? Σε ποιο σούπερ μάρκετ το αγοράζουμε την ειρήνη μέσα στην καρδιά? Σε ποιο τόπο είναι η αγάπη? Αλληλούια. Όλα αυτά, αδέρφια μου, που έχουμε εμείς σήμερα δεν αγοράζονται με λεφτά. Η σωτηρία δεν αγοράζεται, αδέρφια μου. Μπορούμε να το πληρώσουμε. Φανταστείτε, πέθανε κάποιος αθώος, ο αμνός του Θεού, ο αίρον την αμαρτία, ο αναμάρτητος Υιός του Θεού του ζώντος. Μας τίμησε, αδέλφια μου αγαπημένα. Έδωσε τον γιο του τον μονογενή. Θα ακούσει μια αδελφία, γιαγιά, είχε 5 παιδιά, λέει, και ομολογούσε και έλεγε, δεν ξέρω, λέει, εσύ, λέει, αν θα έδινες το παιδί σου για τους ανθρώπους αμαρτωλούς. Δεν ξέρω. Εγώ, λέει, όμως πάντως δεν θα το έκανα, λέει, αυτό. Παρόλο που έχω 5 παιδιά. Δεν είναι εύκολο, αδέλφια μου, να θυσιάσεις τον εαυτό σου. Πρέπει να καταλάβεις ότι σου έχουν συγχωρηθεί πολλές αμαρτίες για να το κάνεις να θυσιαστείς τον Ιησού Χριστό. Αν το έχουμε καταλάβει, όλα είναι εύκολα. Αν έχω εννοήσει ότι έχω ανάγκη από την παρουσία του Θεού και έχω ανάγκη να πάω στον Κύριο, όχι από συμφέρον όπως είπαμε, αλλά να πάω επειδή πρώτος με αγάπησε Εκείνος. Κατάλαβα ότι με συγχώρεσε τα μοίρια τα τάλαντα. Με συγχώρεσε καθώς ήμουν φυλακισμένος και εγώ και η γυναίκα μου και τα παιδιά μου δεν μπορούσαμε να αποδώσουμε το χρέος που χρωστάγαμε. Αλλά ήρθε κάποιος με ένα μεγάλο χέρι και μας είπε, σε ελευθερώνω. Δόξα. Θυμάσαι τα πρώτα δάκρυα όταν σε ελευθέρωσε ο Χριστός και σου είπε ότι σε αγαπάω? Θυμάσαι? Εγώ τα θυμάμαι. Στην πιο δύσκολη στιγμή της ζωής μου. Πότε? Όταν εγώ τα είχα κάνει θάλασσα. Ήρθε, δεν επιβράβευσε έτσι τη θάλασσά μου που είχα κάνει τη σαλάτα εκεί, αλλά μου φανέρωσε άλλη μια φορά ότι με αγαπάει και ότι θα με βοηθήσει. Δόξα τω Θεώ. Άρα, αδέλφια μου αγαπημένα, τώρα το ζητούμενο είναι όταν μου μιλάει ο Θεός, γιατί ο Θεός, αδέλφια μου, έχει ένα σχέδιο ευλογημένο μαζί με μένα, με εσένα. Έχεις γυναίκα, έχεις παιδιά, έχεις φίλους, γνωστούς, άνθρωποι που είναι κοντινοί, όπως είναι γονείς, όπως είναι αδέλφια, σαργικά, αδελφές. Έχουμε αποστολή και ο Κύριος μας μιλάει πολλές φορές. Και τι μας λέει? Ότι εγώ σε απέστελνω. Εγώ σε στέλνω, δηλαδή. Εγώ. Να μιλάς στη μητέρα, να μιλάς στον πατέρα, να μιλάς στον αδελφό, στην αδελφή σου. Εγώ σε στέλνω. Όπως ο Ιωνάς τώρα. Καλά είμαι, έχω τον Θεό, δόξα στον Θεό, πάω στο ιερό.
είμαι ευλογημένος, είμαι παιδί του Πατέρα του Παντοδύναμου Θεού, είμαι από το λαό του Θεού. Ωραία, απολαμβάνω. Είμαι και προφήτης, είμαι κήρυκας, είμαι προφήτισσα, βοηθάω μέσα στην εκκλησία. Και ο Ιωνάς, αδέλφια μου, αν δούμε από το πρώτο κεφάλαιο, ο Κύριος του μιλάει και του λέει ότι θα πας στην Νινεβή να κηρύξεις. Τι να πεις? Μετανοείτε, γιατί ο Κύριος θα καταστρέψει την Νινεβή. Ο Θεός δηλαδή. Αυτό ήταν. Τίποτα άλλο. Πανεύκολα να πάει σε αυτή την πόλη, στην Νινεβή, και να μιλήσει ότι ο Θεός θα καταστρέψει την Νινεβή. Μετανοείτε. Και επειδή λέει οι Νινεβίτες με τους Εβραίους δεν τα πήγαιναν καλά, θεωρούσαν εχθροί μεταξύ τους, αυτός έφυγε. Αντί να πάει στην Νινεβή, πήγε αλλού. Πήγε σε έναν τόπο που δεν έχει καμία σχέση με αυτό που του είπε ο Θεός. Σταρσής. Και λέει, εσηκώθη ο Ιωνάς για να φύγει εις Ταρσής από προσώπου Κυρίου και κατέβη εις Ιώπη και βρήκε πλοίο πορευόμενο εις Ταρσής και έδωκε τον άβλον αυτού και επέβη εις αυτό για να υπάγει με ταυτόν εις Ταρσής από προσώπου Κυρίου. Θα φύγω. Και νόμιζε ο Ιωνάς και νόμιζε ότι το να πάει στις Ταρσής δεν θα τον δει ο Θεός. Και έτσι πολλές φορές ο άνθρωπος το κάνει δηλαδή και λέει μην το πεις σε κανέναν. Εκεί όταν το λέει πια, αδέλφια μου αγαπημένα, δέστε το από τη ζωή σας. Εκεί που λέμε μην το πεις σε κανέναν, εκεί θα το κάνει ο Θεός έτσι. Θα το πεις σαν να το λέει στις ειδήσεις. Όλος ο κόσμος το μαθαίνει. Όλος ο κόσμος. Ναι. Και ο Ιωνάς έφυγε. Ανεβαίνει στο καράβι για να πάει εκεί μακριά. Όχι να μιλήσει στους εχθρούς. Ξέρεις τι μου έκανε εμένα αυτός? Ξέρεις πως μου μιλούσε? Ο συνάδελφος. Μάλιστα αδέρφια μου, σας έρχεται στο νου. Γιατί αδέρφια μου πρέπει να αφήνουμε το Πνεύμα το Άγιο να αρευνάει την καρδιά. Εγώ τώρα σκέφτομαι. Πολλούς σκέφτομαι στο μυαλό μου. Με αδίκησε, με έκλεψε, με έκανε, μου είπε ψέματα. Τι να κάνουμε αδέρφια? Αλλά ζητάμε δύναμη από τον Θεό για να μας βοηθήσει, για να τους συγχωράμε, για να τους μιλάμε για τον Λόγο του Θεού. Γιατί αδέρφια μου και αυτές οι ψυχές βασανίζονται. Και η Νινεβή αδέρφια μου, όπως λένε έτσι οι κήρυκες, ήταν κάπου 200.000 κόσμο. Και στο τέλος βλέπουμε ότι όλη η Νινεβή πίστεψε στο Λόγο του Θεού. Επέστρεψε, μετανοήσαν όλοι. Δώσαν την καρδιά στον Κύριο. Εγώ ο άνθρωπος του Θεού φεύγω από το πρόσωπο του Κυρίου. Εύκολο είναι αδέρφια μου. Δεν θέλω να σε ακολουθήσω. Γι' αυτό ο Χριστός αδέρφια μου, σαν Κύριος που είναι, τι λέει? Όποιος θέλει ας με ακολουθήσει. Όποιος θέλει. Εγώ δεν ήρθα λέει να καταδικάζω, δεν ήρθα να κρίνω τον κόσμο. Εγώ ήρθα να τον σώσω. Και ήρθε να μας σώσει αδέρφια μου. Και εσένα και εμένα και όλους όσους θα φέρνει ο Κύριος εδώ μέσα σε αυτή την εκκλησία. Τους φέρνει για να τον σώσει. Να σας πω και κάτι, μας τον εμπιστεύεται. Γι' αυτό πρέπει να αγαπάμε τις ψυχές, τους ανθρώπους όλους, να νοιαζόμαστε. Ένα τηλέφωνο, αν μπορούμε και γίνεται ας πούμε. Σήμερα ήρθαμε εδώ, είδαμε δεξιά αριστερά, ποιος λείπει σήμερα? Ποιος λείπει? Μετά από την εκκλησία τι θα κάνω? Θα πάρω ένα τηλέφωνο αύριο, μεθαύριο? Θα νοιάζουμε? Τι έγινε αδερφέ, τι έγινε αδερφέ? Όμως ο Ιωνάς δεν έχει αυτή την αίσθηση. Φεύγει και απομακρύνεται και μάλιστα στον δρόμο συμβαίνει ένα γεγονός. Η θάλασσα αγρίεψε. Σηκώνει κάτι κύματα πελώρια αδέλφια μου αγαπημένα που όλοι κινδυνέψαμε. Τι έγινε Ιωνά?
Κοιμάται ο Ιωνάς κάτω. Δεν με νοιάζει, ας γίνει ό,τι θέλει. Μα χάνεσαι ο Ιωνά. Ο Ιωνάς κοιμάται, αδέλφια. Και εμάς όταν μας πιάνουν τα πνευματικά, τα ψυχοπνευματικά, θέλουμε μόνο να κοιμηθούμε. Εκεί τα βάφουμε μαύρα, δεν υπάρχει ελπίδα, δεν υπάρχει τίποτα, δεν με νοιάζει ό,τι και να γίνει. Όμως είναι ένας που είναι πάνω από μας, πάνω από τα προβλήματα. Είναι, αδέλφια μου, ο Ιησούς Χριστός. Και επειδή μας αγαπάει, γι' αυτό και νοιάζεται. Και στο σηκώνει του Ιωνά, που λένε εσύ τι κάνεις εδώ, και δεν σε νοιάζει που λέει τι κοιμάσαι, λέει εσύ, σηκώθηκε επικαλού των θεών σου, ίσως ο Θεός μας ενθυμηθεί και δεν χαθούμε. Και είπον έκαστος προς τον πλησίον αυτού, έλθετε και ας ρίψουμε κλήρος για να γνωρίσουμε τίνος είναι αυτό το κακό τούτο που ήρθε σε εμάς. Υπάρχει μια αιτία, δεν μπορεί έτσι καλά καθούμε να ξεκινήσουμε με μπονάτσα, να μην έχει κανένα κύμα, ξαφνικά με το που βγαίνουμε στα ανοιχτά να έχει τέτοια. Το καταλάβανε αυτοί οι άνθρωποι, παρόλο που ήταν κοσμικοί. Και μας καταλαβαίνουν, αδέλφια μου, οι άνθρωποι, όταν είμαστε καλά πνευματικά, όταν δεν στεκόμαστε είτε στεκόμαστε. Και ο κλήρος, αδέλφια μου, έφτασε στον Ιωνά. Ναι, πράγματι ο Ιωνάς παραδέχεται. Εγώ είμαι Εβραίος και σέβομαι εκείνον τον Θεόν του ουρανού, όσοι επίησε την θάλασσα και την ξηρά. Τότε φοβήθησαν οι άνθρωποι φόβον μέγα και είπαν προς αυτόν, τι είναι τούτο το οποίον έκαμες? Και διότι εγνωρίσαν οι άνθρωποι ότι έφευγαν από προσώπου Κυρίου, επειδή είχαν αναγγείλει τούτο προς αυτούς. Και είπαν προς αυτούν, τι να σε κάνουμε για να ησυχάσει η θάλασσα, θυμάς, διότι η θάλασσα εκλειδονίζεται επί το μάλλον, περισσότερο, αγρίευε, τα κύματα πιο μεγάλα, πελώρια. Βλέπετε, αδέλφια μου, μία λάθος απόφαση, νομίζοντας ότι είναι καλύτερα αυτό που θα κάνω. Βλέπετε, μ' αρέσει εκεί στους Εβραίους, στην επιστολή, λέει ο Λόγος του Θεού, παλιά λέει, ο Θεός μιλούσε με τους προφήτες, τώρα μας μιλάει δια του Υιού. Δεν είναι κάποιος άνθρωπος που μας μιλάει. Θέλω να προσέχουμε τις αποφάσεις μας. Το γάμο, τις γυναίκες, τα παιδιά, όλα αυτά. Γιατί μας μιλάει ο Υιός, τον οποίο ο Θεός του έδωσε όλη την εξουσία πλέον. Και βλέπετε, οι άνθρωποι φοβηθήκανε. Τι να κάνουμε μαζί σου τώρα? Μας έφερε σε δυσκολία. Ενώ δεν το αξίζουμε, ενώ είμαστε αθώοι, εξαιτίας σου ταλαιπωριόμαστε. Εξαιτίας μας μπορεί κάποιοι να ταλαιπωριούνται. Εξαιτίας μας. Και ο Ιωνάς τους μιλάει πλέον, καταλαβαίνοντας ότι έκανε λάθος, προτιμάει να γίνει μια θυσία τους ανθρώπους και να παραδεχτεί το λάθος. Και βλέπουμε, αδέλφια μου, και είπε που λέει προς αυτούς, σηκώσατε με και ρίψατε με εις τη θάλασσα και η θάλασσα θέλει ησυχάσει από εσάς. Διότι εγώ γνωρίζω ότι εξαιτίας εμού έγινε ο Μέγας αυτός κλείδων εθιμάς. Οι άνθρωποι όμως εκοπηλατούν δυνατά για να επιστρέψουν προς την ξηρά, αλλά δεν είναι δύνατο, διότι η θάλασσα εκλειδονίζεται επί το μάλλον κατά αυτόν. Θέλανε να τον σώσουν, δεν μπορούσαν. Δίνανε προσφάσεις, δεν μπορούσαν, αδέλφια. Και αυτό όλο εξαιτίας του Ιωνά τώρα. Ταλαιπωριέται ολόκληρο καράβι, οι άνθρωποι που δεν φταίνε σε τίποτα, δηλαδή εξαιτίας του Ιωνά ταλαιπωριούνται όλοι. Παρόλο που είναι ξένος ανάμεσά τους, τον αγαπάνε και φοβηθήκανε βέβαια και τον Θεό. Και θέλαν να πάνε στη ξηρά, δεν μπορούσαν.
και αναγκάζονται, όθεν ανεβόησαν προς τον Κύριον και είπον, δεόμεθα Κύριε, δεόμεθα και ας μη χαθόμεν δια τη ζωή του ανθρώπου τούτου και μην επιβάλλεις εφημάς αίμα αθώων, διότι εσύ Κύριε έκαμες όσοι θέλησες. Και σηκώσας τον Ιωνάν και έριψαν αυτόν στη θάλασσα και η θάλασσα εστάθη από το θυμού αυτής. Τότε οι άνθρωποι εφοφήθησαν τον Κύριον φόβον μέγαν και προσέφεραν θυσία εις τον Κύριον και έκαναν ευχιάς. Βλέπετε. Βλέπετε αυτοί οι άνθρωποι, θεοσεβούμενοι πλέον. Γνωρίζανε τον αληθινό Θεό. Καθώς ο Ιωνάς τους είπε όλη την αλήθεια. Τι τους είπε? Ότι ναι, πήγαινα εκεί στην Νινεβή, μου είπε ο Θεός, αλλά εγώ υπάκουσα, δεν άκουσα, έφυγα για τους Ταρσείς, γι' αυτό και γίνονται όλα αυτά τα κακά. Και τι λέμε? Ότι ο Θεός είναι ζωντανός, είναι αυτός που έκανε τον ουρανό και τη γη, αυτός που επέτρεψε να σηκωθεί η θάλασσα εξαιτίας μου. Γι' αυτό ταλαιπωρείστε. Γι' αυτό και αυτοί οι άνθρωποι φέραν αυτή την προσευχή και είπανε, Θεέ σε παρακαλώ, να μην έρθει αυτό το αίμα του ανθρώπου επάνω μας. Και τον ερίξανε και ευθύς ησύχασε η θάλασσα. Και διέταξε Κύριος μέγα κήτος και κατάπιε τον Ιωνά. Και ήτο ο Ιωνάς εν την κοιλία του κήτος 3 ημέρες και 3 νύχτες. Και προσευχήθη ο Ιωνάς προς Κύριον τον Θεόν αυτού εκ της κοιλίας του κήτος και είπε, και ξέρουν την προσευχή τη διαβάσαμε, ότι ο Ιωνάς προσευχήθηκε στη δυσκολία του, στο πρόβλημά του, στην ανυπακοή, αδέρφια μου αγαπημένα, παρόλο που έτσι δεν άκουσε, τον ρίξανε και ένα σκήτος, αδέρφια μου, φανταστείτε, να είσαι στην κοιλιά ενός σκήτου και εκεί μέσα να φέρνει αυτή την προσευχή και ο Θεός να τον ακούει. Βέβαια, πολλές φορές, αδέρφια μου, πρέπει να περάσουμε κάτι πολύ μεγάλο στη ζωή μας για να καταλάβουμε ότι ο Θεός δεν θέλει το θάνατο του αμαρτωλού, αλλά θέλει ο άνθρωπος να μετανοήσει και να επιστρέψει την καρδιά. Δεν θέλει το θάνατό μας, αδέρφια, του κόσμου έξω. Θέλει να μας βοηθήσει για να διορθώσουμε. Γιατί το μήνυμα με τον Ιωνά αυτό είναι, αδέρφια μου αγαπημένα, ότι όπως ο Θεός είναι αγάπη, έτσι και εμείς πρέπει να αγαπάμε τους ανθρώπους. Όπως ο Θεός είναι σπλαχνικός και μακροθυμεί για αυτούς τους ανθρώπους, θέλει να μας μάθει και εμάς να μακροθυμούμε και να τους σπλαχνιστούμε. Να έχουμε σπλάχνα δηλαδή. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος λέει, Κορίνθοι, λέει, πλατινθείτε, να ανοίξουμε τις καρδιές μας, τα σπλάχνα μας. Να πονάμε για τους ανθρώπους έξω, αδέλφια μου αγαπημένα. Δόξα στο Θεό. Και βλέπουμε πως ο Κύριος έτσι φέρνει ψυχές ανάμεσά μας. Και εκεί στο Σαλερουά έρχεται ένας άνθρωπος που δυστυχώς παίρνει ναρκωτικά, αλλά όμως δεν λείπει από την Εκκλησία. Κάθε Τετάρτη έρχεται. Δόξα στο Θεό. Και ρωτάει και χαίρεται όταν ψέλνει. Βλέπετε, έρχεται έτσι στεναχωρημένος, θλιμμένος, έτσι αυτό που την αγριάδα που δίνει ο κόσμος, και όταν φεύγει από την Εκκλησία, φεύγει άλλος άνθρωπος. Έτσι, φεύγει άλλος άνθρωπος. Φωτεινός. Ποιος κάνει αυτή την αλλαγή? Η προσευχή, αδελφοί μου, ο Λόγος του Θεού. Γιατί μας δίνει κουράγιο ο Λόγος του Θεού, δόξα στο Θεό. Και ο Ιωνάς, αδέλφια μου, προσευχήθηκε, αλλά πρέπει να ξέρουμε και να καταλάβουμε, αδέλφια μου, ότι η ταπείνωση προπορεύεται της δόξας. Να σταματήσουμε να κάνουμε έργα νεκρά, να κάνουμε αυτά τα πράγματα όπως εμείς νομίζουμε και καταλαβαίνουμε, αλλά να ζητήσουμε την βοήθεια του Θεού, την οδηγία του Θεού, για να πάμε ασφαλώς σε αυτόν τον κόσμο. Για να με πάει ασφαλώς, μέχρι εκείνη την ημέρα που θα έρθει ο Κύριος, αδέλφια μου, και να μας πάρει και να μας παραλάβει. Γιατί εμείς, αδέλφια μου αγαπημένα, εδώ δεν κηρύττουμε μια θρησκεία.
Δεν είμαστε μια θρησκεία. Είμαστε η Εκκλησία του Ιησού Χριστού. Ο Θεός είναι ζωντανός ανάμεσά μας και έχει κάνει πολλά στη ζωή μας. Έχει κάνει θαυμάσια, τεράστια πράγματα που εμείς ποτέ δεν το είχαμε σκεφτεί στη ζωή μας ότι θα συμβεί. Ξέρετε, τώρα μας φαίνεται κάπως δηλαδή ότι έχουμε ξεχάσει πως ήμασταν στον κόσμο. Αλλά είναι αυτό, αδέλφια μου, που ένας νεαρός μου κάνει εντύπωση, πόσο ευχόμαστε να γίνει γρήγορα αδελφός. Λέει, αδελφέ, πάω ταξίδια δεξιά αριστερά και δεν είμαι χαρούμενος. Δεν μας φέρνουν χαρά τα πράγματα του κόσμου. Η αμαρτία είναι προς λίγο, αλλά όμως το αποτέλεσμα τι είναι? Το να μας θέλει να μας πάει στην απώλεια. Και είδαμε, αδέλφια μας, στο τέλος πήγε ο Ιωνάς, πίστηκε από τον Θεό, τον εξέμεσε, λέει, ο Κήτος έξω στη ξηρά, τον πήγε έξω από την Νινεβή, αν δεν κάνω λάθος, και βλέπουμε να κηρύττει την μετάνοια, και αυτό πρέπει να λέμε στον κόσμο, ότι να μετανοούμε, γιατί πλησιάζει σε εμάς η Βασιλεία των Ουρανών. Πότε πλησιάζει? Είναι πολύ πλησίο. Και τα πάντα έχουν, αδέλφια μου, εκπληρωθεί. Πλέον τι περιμένουμε? Προφανώς βλέπει ο Θεός ότι έχει άλλες ψυχές να πιστέψουν, γι' αυτό και μακροθυμεί. Ακόμα αν ξέρει ο Κύριος ότι ο Σελήμ είναι ο τελευταίος που θα μπει και θα σωθεί απόψε, αμέσως γίνεται η αρπαγή. Αμέσως. Ναι, αδέλφια μου αγαπημένα. Γι' αυτό λέει ο Κύριος, λέει, να είμαστε έτοιμοι, να αγρυπνούμε, να μένουμε στην προσευχή, στον αγιασμό και στην καθαρότητα, να μην εγκαταλείπουμε τη θέση μας, την καρέκλα που μας χάρισε στον πάγκο εκεί, δόξη τω Θεώ, και να προσμένουμε τα μεγαλεία του Κυρίου, γιατί ο Κύριος θα κάνει μεγαλεία αυτό το τελευταίο καιρό. Θα κάνει πράγματα που εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Θα δείτε, αδέλφια μου, πράγματα που δεν τα έχουμε σκεφτεί ποτέ, μόνο τα βλέπουμε στη Γραφή. Και τι? Θα θεραπεύσει ο Κύριος ανθρώπους κουτσούς, ανθρώπους με προβλήματα, με ασθένειες, τυφλοί, άνθρωποι που ποτέ δεν έχουν δει το φως ή δεν έχουν περπατήσει. Θα τους θεραπεύσει ο Κύριος, γιατί θα δώσει τα μεγάλα χαρίσματα, αδέλφια μου. Γιατί η Εκκλησία θα φύγει ένδοξη, θα φύγει μια νύφη αγία, καθαρή, μια νύφη, αδέλφια μου, που δεν θα έχει τίποτα που να είναι μολυσμένο. Γι' αυτό, αδέλφια μου αγαπημένα, μας συμφέρει να υπακούμε στο Λόγο του Θεού και να έχουμε μέσα μας τον Ιησού Χριστό, δόξα στον Θεό. Ο Κύριος, αδέλφια μου, να μας ευλογήσει, να μας βοηθήσει, να ακούμε πάντα, και πολλές φορές επιτρέπει, εγώ το βλέπω στα παιδιά μου, μπορεί να κλουτσάνε λίγο, αλλά όμως μετά ακούνε. Και εμείς ακούμε, αδέλφια μου, δόξα στον